Πάμε να κλείσουμε το μέρος. Αστυνομικό ρεπορτάζ, μία εξέλιξη, πολλές διαρρήξεις στο Λασίθι, εκεί στην Κριτσά. Και μάλιστα η ομοιότητα έχει να κάνει ανάμεσα στα περιστατικά ότι έχουμε να κάνουμε με διαρρήξεις σε εκκλησίες, ακόμα και σε γραφεία ενωριών. Υπάρχει προβληματισμός, υπάρχει ανησυχία και μάλιστα φέρεται ο δράστης, ο διαρρήκτης να είναι το ίδιο πρόσωπο, καθώς σε πολλά περιστατικά και μέσα στον Απρίλη ενεργεί με τον ίδιο τρόπο. Πάμε να συνομιλήσουμε με τον αρχιμανδρίτη Τίτο Ταμπακάκη, είναι πρωτοσύγγελος της Ιεράς Μητρόπολης Πέτρας και Χερονήσου. Πατέρα Τίτε, την καλησπέρα μας. Χριστός Ανέστη. Αληθώς να είστε καλά, σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας. Ένα θέμα που μας προβληματίζει, καλά. Μας ανησυχεί και βέβαια ευχόμαστε να βρεθεί γρήγορα και ο υπαίτιος της αναστάτωσης στην περιοχή σας και στις ενορίες. Το τελευταίο περιστατικό που εκτυλίχθηκε. Είναι πολλά τα περιστατικά, αγαπητέ μου κύριε Παναγιωτόπουλε, στη Μητρόπολη μας, τον τελευταίο ιδίως καιρό. Στις 12 Απριλίου, φανταστείτε ότι σε μία μέρα είχαμε 4 παραβιάσεις, 4 περιστατικά. Εξελίχθηκε το πρώτο, εξελίχθηκε στον ναό του Αγίου Μύρωνα, στους πίσιδες του Αγίου Νικολάου. Το δεύτερο στα Κατσίκια, στους ποτάμους, ψηλά στα βουνά. Και το τέταρτο της ημέρας εκείνης ήταν στην Παναγία την Οδηγήτρια στην Κριτσά. Σε μία μέρα 4 περιστατικά, 4 διαρρήξεις. Δυστυχώς έχει πάρει τη μορφή όλο αυτό το φαινόμενο, έχει πάρει τη μορφή, να μην το πω πανδημίας, γιατί θα είναι λίγο υπερβολικό, αλλά ολοένα και αυξάνονται τα περιστατικά τα οποία καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε στους ιερούς ναούς μας και στα πνευματικά κέντρα και στα γραφεία των ενωριών μας. Υπάρχουν υποψίες για συγκεκριμένο πρόσωπο? Και αν όχι για συγκεκριμένο πρόσωπο, υπάρχει πληροφορία ότι ίσως είναι ένας ο δράστης, καθώς ενεργεί με τον ίδιο τρόπο? Αυτό το γνωρίζει η ασφάλεια, η οποία κάνει και τις έρευνες. Πρέπει να είναι ένα πρόσωπο, από ό,τι καταλαβαίνουμε, γιατί ενεργεί με τον ίδιο τρόπο και επαφίεται τώρα στις αρχές να συλληφθεί και να αποδοθούν οι ευθύνες και οι ποινές. Αυτό είναι θέμα της αστυνομίας και περιμένουμε και εμείς τα αποτελέσματα των ερευνών στο άμεσο μέλλον. Προχωρά σε κλοπές, σε χρήματα, σε αντικείμενα, σε κοιμήλια, σε τι? Προχωράει κυρίως σε τη μαλφή πάνω από τις εικόνες, ναι. Και κυρίως σε χρηματικά ποσά τα οποία αναζητεί στα παγκάρια των ναών και στα γραφεία. Είναι δύσκολο να κλέψει από τους ιερούς ναούς λατρευτικά σκεύη, οτιδήποτε άλλο, γιατί είναι και δύσκολη η πώλησή τους και η διακίνησή τους. Γιατί όταν κάποιος κλέβει κάτι από ένα ναό, όπως ένα δισκοπότηριο, οτιδήποτε άλλο, ένα Ευαγγέλιο αξίας ή οτιδήποτε άλλο, είναι δύσκολη η πώλησή του και η διακίνησή του. Οπότε υπάρχει ο κίνδυνος της σύλληψης, της άμεσης σύλληψης. Οπότε περιορίζονται κυρίως στα τιμαλφή, δαχτυλίδια και άλλα αφιερώματα και σε χρήματα. Η προτροπή σας στους πιστούς που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή και η συμβουλή σας ποια είναι, που έχουν θορυβηθεί δικαίως? Έχουν θορυβηθεί δικαίως και εμείς ως Εκκλησία πρέπει να είμαστε ιδιαιτέρως προσεκτικοί και να ασφαλίσουμε τους ιερούς ναούς μας με όλα τα μέσα ασφαλείας που διαθέτει η τεχνολογία, η σύγχρονη τεχνολογία. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να το κάνουμε άμεσα αυτό για να έχουμε την πλήρη εποπτεία πλέον, γιατί οι καιροί βλέπετε ότι είναι δύσκολοι. Δηλαδή αυτό που λέει και ο λαός μας, σε τι καιρούς φτάσαμε. Να βεβαιώνονται ναοί, να κλέβονται χρήματα από ιερούς ναούς, η ασέβεια η οποία ας υπάρχει. Ας ελπίσουμε και ας ευχηθούμε, ας προσευχηθούμε να μπει ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Οπότε να προσευχηθούμε αυτό και αυτό προτρέπουμε και τους πιστούς, να κάνουν την προσευχή τους, να μπει ένα τέλος σε όλο αυτό το φαινόμενο το οποίο εξελίσσεται τον τελευταίο καιρό κυρίως και στη Μητρόπολη μας, γιατί είναι πολλά τα φαινόμενα, και να ευχηθούμε όλα να πάνε καλά και οι πέτοι να συλληφθούν. Εμείς δεν θέλουμε το κακό κανενός. Θέλουμε οι άνθρωποι αυτοί να καταλάβουν ότι διαπράττουν κάτι το οποίο δεν είναι νόμιμο και είναι και ύβρι έναντι του Θεού και της Εκκλησίας. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω θερμά.
Να είστε καλά. Καλησπέρα μας. Ευχαριστούμε πολύ.